Γεια σας! Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για 4 εμπόδια που μπορεί να συναντήσει κάποιος που μαθαίνει ελληνικά. Έτσι θα έχει περισσότερο τη μορφή συζήτησης παρά τη μορφή ενός μαθήματος. Και αν θέλετε, μπορείτε να μου γράψετε είτε στα σχόλια, είτε σε ένα email τα εμπόδια που αντιμετωπίσατε ή συνεχίζετε να αντιμετωπίζετε και να βρούμε μαζί μία λύση. Νομίζω ένα από τα πρώτα εμπόδια που αντιμετωπίζει κάποιος που ξεκινάει τα ελληνικά είναι οι πολύ μεγάλες λέξεις. Για παράδειγμα, το χρησιμοποιώ ή το επαναλαμβάνω. Όταν βλέπετε τόσο μεγάλες λέξεις, συνήθως είναι αποτέλεσμα σύνθεσης. Ας πάρουμε για παράδειγμα τη λέξη πονοκέφαλος. Η λέξη έχει πολλές συλλαβές, αλλά αν τη χωρίσουμε σε 2 κομμάτια, δηλαδή πόνος και κεφάλι, τότε είναι πιο εύκολο να τη θυμηθούμε. Πονοκέφαλο έχω όταν πονάει το κεφάλι μου. Έτσι, όταν δείτε μία πολυσύλλαβη λέξη, μην αποθαρρύνεστε, μην αγχώνεστε, αλλά ακολουθήστε τη συμβουλή μου και σπάστε τη λέξη σε κομμάτια. Το δεύτερο εμπόδιο, όχι μόνο στα ελληνικά, αλλά και γενικότερα, είναι η γραμματική. Ειδικά αν η γραμματική της μητρικής σας γλώσσας δεν μοιάζει με την ελληνική γραμματική, τότε ίσως σας δυσκολέψει λίγο περισσότερο. Ο τρόπος που προσωπικά εγώ θα προσέγγιζα ένα τέτοιο ζήτημα είναι ακριβώς ο ίδιος τρόπος που προσεγγίζω γενικότερα τα εμπόδια στη ζωή μου. Τώρα θα μου πείτε τι εννοώ με αυτό. Εννοώ ότι αν δεν μπορώ να αλλάξω κάτι, συνήθως αλλάζω τη δική μου αντιμετώπιση, τη δική μου σκέψη ή προσέγγιση σε ένα ζήτημα. Αυτό που νομίζω ότι πραγματικά μας εμποδίζει στο να χρησιμοποιήσουμε τη γραμματική σωστά όταν μιλάμε, είναι το ότι βλέπουμε τη γραμματική ως ένα σύνολο από κανόνες που πρέπει να απομνημονεύσουμε, που πρέπει να θυμόμαστε σε κάθε μας λέξη. Για μένα η γραμματική είναι η κόλλα που συνδέει μεταξύ τους τις λέξεις και μας βοηθάει να δημιουργήσουμε προτάσεις. Τη στιγμή
που το συνειδητοποίησα αυτό, ότι δηλαδή η γραμματική δεν είναι ένα σύνολο από κανόνες και λίστες που πρέπει να μάθω απ' έξω, αλλά είναι ένα εργαλείο που με βοηθάει απλά να συνδέω τις λέξεις, τότε νομίζω ηρέμησα και μιλούσα με λιγότερο άγχος στα αγγλικά. Το τρίτο εμπόδιο είναι η σύγκριση με τη μητρική μας γλώσσα. Συνήθως, όταν κάποιος μιλάει μία ξένη γλώσσα και είναι σε ένα αρχικό ή μεσαίο επίπεδο, μεταφράζει τις σκέψεις του από τη μητρική του στα ελληνικά, για παράδειγμα. Αυτό είναι κάτι φυσικό και κάτι το οποίο παραδέχομαι ότι το κάνω κάποιες φορές ακόμη και σήμερα στα αγγλικά. Και ενώ στο μυαλό μας έχουμε την ιδανική πρόταση, δεν έχουμε αρκετό λεξιλόγιο για να εκφράσουμε ακριβώς αυτό που θέλουμε να πούμε. Σε αυτήν την περίπτωση, η συμβουλή μου είναι να σκέφτεστε πιο απλά. Για παράδειγμα, αντί να πούμε αποδέχομαι μία πρόσκληση, πρέπει να σκεφτούμε ποιος είναι ο πιο απλός τρόπος για να πω αποδέχομαι. Λέω ναι. Αυτό σημαίνει το αποδέχομαι. Λέω ναι στην πρόσκληση. Τέλος, κάτι που με έκανε πολλές φορές να σκεφτώ ότι δεν θέλω να συνεχίσω τα αγγλικά ή τα ιταλικά, ήταν η πολύ αργή πρόοδος και το γεγονός ότι δεν μπορούσα να δω και να μετρήσω την πρόοδό μου. Και αυτό άλλαξε μέσα μου όταν σκέφτηκα μία πολύ απλή αναλογία. Το να μαθαίνεις μία ξένη γλώσσα είναι όπως το να πηγαίνεις στο γυμναστήριο. Αν έχεις ένα πρόγραμμα και το ακολουθείς καθημερινά, πηγαίνεις δηλαδή κάθε μέρα στο γυμναστήριο για μισή ώρα, 40 λεπτά, σίγουρα κάποια στιγμή θα δεις αποτέλεσμα. Για τον καθένα μας αυτό είναι εντελώς προσωπικό. Κάποιος βλέπει αποτελέσματα σε 5 μήνες, κάποιος σε 1 χρόνο, κάποιος άλλος σε 1,5 χρόνο. Ο καθένας μας έχει τους δικούς του ρυθμούς, τόσο όταν γυμνάζεται, όσο και όταν μαθαίνει μία ξένη γλώσσα. Το μόνο σίγουρο είναι ότι στο τέλος θα δει αποτελέσματα. Αυτό λοιπόν ήταν το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας φάνηκε χρήσιμο και εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά στο επόμενο μάθημα. Μέχρι τότε, φιλάκια πολλά!